Τα συνηθέστερα συμπτώματα της δερματίτιδας τάσεως είναι τα εξής: αποχρωματισμός του δέρματος, κόκκινη ή καφετή απόχρωση, στους αστραγάλους η στυγνήμη φαγούρα και κοκκίνισμα σκλήρινση της επιδερμίδας, ανοιχτές πληγές, έλκη. Η δερματίτιδα τάσεως εκδηλώνεται όταν υπάρχουν κυρσοί ή άλλες παθήσεις του κυκλοφορικού, με αποτέλεσμα να συσσωρεύονται υγρά στα κάτω άκρα. Το είδημα εμποδίζει την επαρκή παροχή αίματος και οξυγόνου στο δέρμα και έτσι το δέρμα στα πόδια χάνει το φυσιολογικό του χρώμα, γίνεται πιο παχύ και εκδηλώνεται φαγούρα. Τα συνηθέστερα συμπτώματα της αλλεργικής δερματίτιδας εξ επαφής είναι τα εξής: κόκκινα εξανθήματα ή εξογκώματα στο δέρμα, φλίκτενες με υγρό, έντονη φαγούρα, πόνος και ευαισθησία της επιδερμίδας όπως υποδεικνύει και η ονομασία της. Η δερματίτιδα εξ επαφής οφείλεται στην άμεση επαφή με συγκεκριμένα αλλεργιογόνα. Συνήθεια αλλεργιογόνα είναι το καουτσούκ, τα αρώματα, διάφορα καλλυντικά, οι βαφές μαλλιών και ο κισός. 3. Τα συνηθέστερα συμπτώματα της ατοπικής δερματίτιδας, τζέμα, είναι τα εξής: κοκκινοπά, καφετή ή γκρίζα, βαλώματα, στο δέρμα έντονη φαγούρα, μικρά, κόκκινα εξανθήματα που μπορεί να διαρρέουν υγρό και να σχηματίζουν κρούστα μετά το ξύσιμο, σκλήρινση ή ξεφλούδισμα του δέρματος, ευαισθησία του δέρματος από το ξύσιμο. Η ατοπική δερματίτιδα εμφανίζεται συχνότερα εσωτερικά στους αγκώνες, εσωτερικά στα γόνατα ή στο μπροστινό μέρος του λαιμού. Παρουσιάζει περιόδους έξαρσης και ύφεσης. Η ακριβής αιτία της πάθησης παραμένει άγνωστη. 4. Τα συνηθέστερα συμπτώματα της ερεθιστικής δερματίτιδας εξ επαφής είναι τα εξής: κόκκινα εξανθήματα ή εξογκώματα στο δέρμα, έντονη φαγούρα, ξηρά, κόκκινα, βαλώματα, που μοιάζουν με έγκαυμα, εξανθήματα που εμφανίζονται τοπικά, πόνος ή ευαισθησία της επιδερμίδας. Η ερεθιστική δερματίτιδα εξ επαφής εκδηλώνεται όταν το δέρμα έρχεται συχνά σε επαφή με ένα αλλεργιογόνο, όπως ένα καλλυντικό, ένα σαπούνι, μια λοσιόν ή ένα αποσμητικό. 5. Τα συνηθέστερα συμπτώματα της νευροδερματίτιδας, Lichen simplex chronicus, είναι τα εξής: φαγούρα σε μια συγκεκριμένη περιοχή της επιδερμίδας, δέρμα που ξεφλουδίζει, τραχιά επιφάνεια της επιδερμίδας που προεξέχει και είναι κοκκινοπή ή πιο σκούρα από το υπόλοιπο δέρμα. Η νευροδερματίτιδα οφείλεται στο υπερβολικό ξύσιμο της επιδερμίδας. Εμφανίζεται συχνότερα στο κρανίο, το λαιμό, τους καρπούς και τους αστραγάλους. 6. Τα συνηθέστερα συμπτώματα της περιστοματικής δερματίτιδας είναι τα εξής: μικρά, κόκκινα εξανθήματα με βίον ξεφλούδισμα. Η περιστοματική δερματίτιδα εκδηλώνεται κυρίως γύρω από το στόμα, όμως τα εξανθήματα μπορεί να εμφανιστούν και γύρω από τη μύτη, τα μάγουλα ή τα μάτια. 7. Τα συνηθέστερα συμπτώματα της μυγανατοροϊκής δερματίτιδας είναι τα εξής: ξεφλούδισμα του δέρματος, κυτρινοπές ή λευκές φωλίδες στη βάση της τρίχας του κρανίου, κοκκίνισμα και λιπαρότητα του δέρματος, φαγούρα και ερεθισμός. πιτηρίδα. Η μυγανατοροϊκή δερματίτιδα εκδηλώνεται συνήθως σε σημεία του σώματος που χαρακτηρίζονται από αυξημένη λιπαρότητα, όπως το πρόσωπο, το στέρνο και η πλάτη.